Καλησπέρα αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου. Ήρθε η ώρα μας λοιπόν να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτό το 2026. Προτού πω το οτιδήποτε, θέλω να προσθέσω το ότι κανένας δεν μπορεί να σου πει τη μοίρα σου και το μέλλον σου. Όλα εξαρτώνται από τις επιλογές μας. Γιατί ο Θεός, το σύμπαν όπως θέλετε πείτε το καθένας, εγώ προσωπικά πιστεύω στο Θεό, μας έχει δώσει την ελεύθερη βούληση. Οπότε οι επιλογές μας διαμορφώνουν την πραγματικότητά μας. Το 2026 είναι η χρονιά επιτάχυνσης των γεγονότων. Το 2026 όλα κινούνται με πιο γρήγορο ρυθμό. Αν ένιωσες ότι έχει σταματήσει το σύμπαν, ο κόσμος, το ότι ήθελες έτσι, τα πράγματα δεν άλλαζαν, πήγαιναν με έναν αργό ρυθμό, με μια έτσι βαρύτητα, διότι η χρονιά του 2025 ήταν έτσι λίγο πιο βαριά. Αυτό είναι τελείως διαφορετικό το 2026. Το 2026 είναι η χρονιά νέων αρχών, είναι η χρονιά που λέμε ναι σε όλα, είναι ο τροχός της τύχης ενεργοποιημένος, διότι σύνολο μας δίνει το 10, άρα το 1. Και το 2026 είναι η χρονιά που για πολλούς θα αλλάξει η ζωή τους σε όλα τα επίπεδα. Να πάρω λίγο τις σημειώσεις μου και να ξεκινήσουμε. Έτσι θα υπάρχει μια έντονη επιθυμία για αλλαγή, για νέα γεγονότα, να συναντήσεις νέους ανθρώπους, θα έχεις βαρεθεί τα ίδια και τα ίδια, θα θέλεις να αλλάξεις τη ζωή σου, να πεις ότι εγώ τα αλλάζω όλα εδώ και τώρα. Αυτό θα είναι η τάση για το 2026. Σαν να θέλεις στο κομμάτι της πνευματικότητας, από την άποψη μάλλον της πνευματικότητας, μιλάμε για έτσι, ότι ο κόσμος θα θέλει να αλλάξει, να ξαναγράψει το σενάριο της ζωής του από την ψυχολογία, από την οπτική της ψυχολογίας, επειδή όλοι μας είμαστε ένα στην ουσία, υποσυνείδητα όλοι θα θέλουμε να αλλάξουμε, οπότε αν θέλουν όλοι γύρω σου, ξαφνικά θα θελήσεις και εσύ αυτή την αλλαγή. Έτσι λειτουργεί η μάζα. Η μάζα με την η συναναστροφή με τους άλλους ανθρώπους, διότι όλα είναι ενέργεια. Λοιπόν, θα μάθεις να επιλέγεις εσένα, να ακούς εσένα, να ακούς τα θέλω σου, να ακούς τι πραγματικά θέλεις και να μπεις καινούργια στο νέο έτος. Λοιπόν, πώς βρίσκουμε το προσωπικό μας έτος. Προσθέτουμε την ημέρα και το μήνα γέννησής μας και βγαίνει κάποιος αριθμός και προσθέτουμε και τον αριθμό 1 σε αυτό, διότι το 2026 είναι ο αριθμός 1. Μετακινούμε λίγο, δεν σας ενοχλεί, μέχρι να βολευτώ, έχω κι εγώ τα δικά μου, βρε παιδάκι μου. Έχω γεννηθεί 18 Τρίτου του 93, προσθέτω την ημέρα, 18 συν 3, 21. Συν 1 είναι ο αριθμός, μας κάνει τον αριθμό 22. Θέλουμε μονοψήφιο από το 1 στο 9, το 22 γίνεται 4, θα σας το βάλω και στην περιγραφή κάτω. Όλοι το κάνετε αυτό για τους εαυτούς σας. Άρα η προσωπική χρονιά του 2026 είναι η χρονιά 4. Θα δούμε τι σημαίνει η χρονιά 4. Λοιπόν, όσοι βγάλατε τον αριθμό 9, τι σημαίνει το 9. Ό,τι τραβούσε για πολλά χρόνια και ήταν ανολοκλήρωτο, τη χρονιά 9, την προσωπική χρονιά 9 θα συμβεί. Δηλαδή, ήσουν χρόνια σε σχέση και δεν σου έκανε πρόταση γάμου, θα στην κάνει. Ήσασταν χρόνια, συζούσατε, φέτος θα παντρευτείτε. Φέτος μπορεί οι γυναίκες να μείνουν, μια γυναίκα να μείνει έγκυος. Να πάρεις την πολυπόθητη προαγωγή στη δουλειά. Ό,τι τραβούσε τόσα πολλά χρόνια και δεν γινόταν, θα ολοκληρωθεί αυτή τη χρονιά, την προσωπική χρονιά 9 για εσένα. Τι προϋποθέτει? Να αφήσεις πίσω το παλιό, να αφήσεις ό,τι δεν σε εξυπηρετεί, να τελειώσεις κύκλους, να κλείσεις κύκλους, καταστάσεις, ανθρώπους, φιλίες που δεν σε εξυπηρετούν και γενικότερα να αποκοπείς από το παρελθόν, σχέσεις που ίσως να έχεις χωρίσει αλλά να μην έχεις αφήσει πίσω αυτή τη σχέση. Επίσης πάρα πολύ δυνατή χρονιά να το κάνεις αυτό. Επίσης είναι η ενέργεια της φωτιάς.
πολλές της φωτιάς και του πολέμου. Θα έρθεις σε κόντρα με πολλούς ανθρώπους. Θα θελήσεις να κοντραριστείς ή θα έρχονται έτσι καταστάσεις οι οποίες θα σου λένε ότι να μαλώσεις, θα σε φέρνουν αντιμέτωπες με καταστάσεις το να μαλώσεις. Μην το κάνεις. Μάθε να εκμηδενίζεσαι 100%, να αφήσεις πίσω το παρελθόν και να προχωρήσεις καινούριο στο επόμενο έτος. Μάθε να αφήνεις το παλιό. Μάθε να επιλέγεις το καινούριο, γιατί αυτή την τάση έχει το 9 γενικά σαν ενέργεια και ειδικά αν έχεις προσωπική χρονιά 9, αυτό συνέχεια θα σου χτυπάει ότι πόσο εσύ αφήνεις το παλιό. Μόνο όταν αφήσεις το παλιό θα έρθει το καινούριο. Προσωπική χρονιά 8. Όσοι βγάλαν προσωπική χρονιά 8. Χρονιά επενδύσεων. Χρονιά μεγάλων και πολλών χρημάτων. Χρονιά όπου θα λες ναι μόνο σε μεγάλες προτάσεις. Μόνο σε μεγάλα project. Χρονιά που θα αποκτήσεις σταθερό εισόδημα. Θα λάβεις τους καρπούς των κόπων σου, αυτό που έσπηρες εδώ και πολλά χρόνια. Είναι η χρονιά να ασχοληθείς με αυτό που σου αρέσει πραγματικά, το επάγγελμα που σε εμπνέει, το επάγγελμα που σε κινητοποιεί. Για παράδειγμα, εγώ πριν από κάποια χρόνια, στην προσωπική χρονιά 8, αν επέλεγα αυτό που μου έλεγε τότε ο πρώην σύντροφός μου, να ήμουν δηλαδή σε ένα μαγαζί με ρούχα και απλά να πουλούσα ρούχα, θα κατέπνιγα όλη αυτή τη δημιουργικότητα, όλο αυτό το όχι χάρισμα, αυτό που μου αρέσει, θα κατέπνιγα την επιθυμία μου να κάνω αυτό που μου αρέσει, να ασχοληθώ με την αριθμολογία, να ασχοληθώ με την ψυχολογία, να ασχοληθώ με όλο αυτό το κομμάτι που πραγματικά μου αρέσει και με εμπνέει. Θα πρόδιδα τον εαυτό μου και αυτό θα έχει αρνητική συνέπεια σε μένα, διότι το οχτάρι θέλει οποιοδήποτε, τι σου λέει το οχτάρι, προσωπική χρονιά 8, ότι βλέπεις τώρα ως αποτέλεσμα το αίτιο βρίσκεται στο παρελθόν, οπότε δεν θα περνούσα και πάρα πολύ καλά. Θα μου γυρνούσε boomerang. Γι' αυτό βρες το αγαπημένο σου επάγγελμα, βρες αυτό που σου εκφράζει, βρες αυτό που πραγματικά σε κινητοποιεί και σε εμπνέει. Μπορείς αυτό να το κάνεις πολύ απλά με την αριθμολογία, πάρα πολύ εύκολα γίνεται στην αριθμολογία, το βρίσκουμε αυτό. Μπορείς να έρθεις και στο μαραθώνιο πλήρως επιθυμιών, που εκεί θα δούμε πολλά και θα καταλάβεις ποια είσαι και γιατί δεν έρχεσαι στο σημείο που θέλεις, ποιος είναι ο λόγος με βάση την ημερομηνία γέννησή σου, ποιος κρύβεται πίσω από αυτό. Επίσης, η χρονιά 8 δεν θέλει απάτες, δεν θέλει θα βγάλω χρήματα έτσι και όχι με τόσο τίμιο τρόπο. Ή αυτό που είναι τώρα στην τάση να δημιουργήσει ηλεκτρονικό κατάστημα μέσω και να πουλάς προϊόντα μέσω Κίνας, ναι, φτιάχνοντας ένα πολύ ωραίο e-shop με σκοπό, με απότερο μόνο το κέρδος, χωρίς να βοηθάς τους άλλους, χωρίς να λύνεις το πρόβλημα των άλλων. Όταν έχεις στο μυαλό σου μόνο να κερδίσεις και δεν σε ενδιαφέρει ο άλλος η ευκολία του και το πώς να κάνεις τέλος πάντων τον κόσμο καλύτερο μέσω της απάτης. Όπου μπλεκτείς σε απάτη σε χρονιά 8 θα σου γυρίσει boomerang. Όταν ασχοληθείς με το αγαπημένο σου project, με την αγαπημένη σου δουλειά και επενδύσεις σε αυτή, ο τροχός της τύχης ενεργοποιείται και επιταχύνει οποιαδήποτε διαδικασία. Προσωπική χρονιά 7. Αλλαγή 180 μοιρών στη ζωή σου. Γίνεσαι ένας άλλος, γίνεσαι μία άλλη, μετακομίζεις, αλλάζεις πόλη, αλλάζεις χώρα, αλλάζεις παραστάσεις, φέρνεις ισορροπία, θα πρέπει να φέρεις ισορροπία το πνεύμα και την ύλη. Αν είσαι ένας πνευματικός άνθρωπος που δεν σε ενδιαφέρει η ύλη, θα πρέπει αυτή την προσωπική χρονιά να μάθεις να την αποδέχεσαι. Αν είσαι ηλιστής τελείως και δεν σε ενδιαφέρει το πνευματικό σου κομμάτι, θα μάθεις να αποδέχεσαι και αυτό το κομμάτι. Θα έρθουν όλα σε απόλυτη ισορροπία. Επίσης, άνθρωποι, καταστάσεις, γεγονότα τα οποία δεν είναι για σένα θα φύγουν, θα χάσεις τέτοιους ανθρώπους. Και πολύ σημαντικό, εδώ τι γίνεται. Θα πρέπει να μάθεις ναι να απομονώνεσαι γιατί σου δίνει ενέργεια αυτό, θα σου δίνει ενέργεια, αλλά να μην τσακώνεσαι με αγαπημένους ανθρώπους. Θα φύγουν οι άνθρωποι που δεν χρειάζονται από τη ζωή σου, ναι, αλλά να μάθεις με αυτούς που όντως θέλεις να έχεις στη ζωή σου να μην τσακώνεσαι. Γιατί πολλές φορές τι θα συμβαίνει στη προσωπική χρονιά 7.
τσακώθηκα στη δουλειά με τον προϊστάμενο, όχι θα παραιτηθώ, δεν με νοιάζει τίποτα. Όχι. Θα πάρεις μια βαθιά ανάσα, θα το σκεφτείς και μετά θα αποφασίσεις, διότι θα έχεις την τάση να παίρνεις γρήγορες αποφάσεις παρορμητικά και αυτό δεν θα σου βγει σε καλό. Θα πρέπει να μάθεις να επιταχύνεις, διότι γενικότερα θα θες να φτάσεις εκεί που θέλεις πάρα πολύ γρήγορα, από τότε γκάζι, αψηφώντας τους κινδύνους, θα πρέπει να μάθεις να παίρνεις μια βαθιά ανάσα. Και φυσικά να ενώσεις το πνεύμα και την ύλη. Αυτό θα είναι το μότο για τη χρονιά. Οι πολύ πνευματικοί να ηγιωθούν και οι πολύ υλιστές να βάλουν το πνευματικό κομμάτι στη ζωή τους. Προσωπική χρονιά 6. Τι γίνεται την προσωπική χρονιά 6? Οικογένεια, αγάπη. Οικογένεια όταν λέω, ενώ οικογένεια δική μου, οικογένεια του συζύγου, του συντρόφου ή της συντρόφου, γονείς, τα παιδιά, αν έχω παιδιά και είμαι παντρεμένη, οικογένεια του γαμπρού ή της νύφης, θα υπάρχουν συνεχώς καταστάσεις όπου θα δοκιμάζεται το πόσο δεμένη οικογένεια είσαι, πόσο τους αποδέχεσαι, πόσο τους αγαπάς. Επίσης, πόσο αγαπάς και αποδέχεσαι τον εαυτό σου, πόσο επιλέγεις εσένα, πόσο αγαπάς εσένα, πόσο βάζεις σε προτεραιότητες εσένα και ξέρεις τι θέλεις, μαθαίνεις να βάζεις όρια. Αν δεν είσαι σε σχέση, θα συναντήσεις το εγγυό με τον άνθρωπο της ζωής σου αυτή τη χρονιά και κράτα σημειώσεις, αλλά προϋποθέτει να μάθεις να αγαπάς εσένα. Και φυσικά για όλες τις προσωπικές χρονιές, για να δεις τι πρέπει να κάνεις ακριβώς, θα πρέπει να έρθεις στο μαραθώνιο εκπλήρωση επιθυμιών. Εκεί θα δούμε τι θα πρέπει να κάνεις ακριβώς για να υλοποιηθεί το θετικό σενάριο της χρονιάς. Όλα εξαρτώνται από τις επιλογές. Αν κάνεις αυτό, θα πραγματοποιηθεί το θετικό σενάριο της χρονιάς. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω αν θα κάνεις αυτό ή το άλλο, την α ή τη β επιλογή. Θα γνωρίσεις τον άνθρωπο της ζωής σου, ο οποίος θα είναι και καρμικός σου δεσμός, θα δοκιμαστεί η αγάπη προς τον εαυτό σου. Επίσης είναι χρονιά που οι γυναίκες και οι άντρες θα θέλετε να αλλάξετε τον εαυτό σας. Εμφανισιακά ευνοούνται οι διάφορες αλλαγές στυλ, look, πλαστικές επεμβάσεις, μπότος και τα σχετικά, αλλά με ισορροπία, έτσι, μην κάνουμε υπερβολές ας πούμε. Χρονιά που θα πρέπει να δεις αρχικά τι θέλεις. Και τι σημαίνει αγάπη αυτού? Όταν ξέρω τι θέλω, ας πούμε, εγώ θέλω να κάνω παιδί και με έναν σύντροφο ο οποίος δεν θέλει να κάνει παιδί. Λέω τώρα ένα παράδειγμα. Μένοντας σε αυτή τη σχέση, από τη στιγμή που μου λέει ο άνθρωπος ότι δεν θέλει να κάνει παιδί, παρακάμπτω τα θέλω μου, δεν επιλέγω εμένα, οπότε δεν έχω όρια, αυτό δεν βάζω προσωπικά όρια, δεν αγαπάω τον εαυτό μου αληθινά. Και επίσης θα θέλεις να ασχοληθείς με το σπίτι, να το φτιάξεις πιο όμορφο, να το διακοσμήσεις, πάρα πολύ ωραία χρόνια να συμβεί αυτό, να το κάνεις. Προσωπική χρονιά 5, γρήγορες αλλαγές, όπως και προσωπική χρονιά 7, αλλαγή 180 μοιρών. Θα θέλεις να ανακαλύψεις κάτι καινούριο, νέες παραστάσεις, νέοι ορίζοντες, νέες πόλεις, νέες νοημίες. Θα έρθουν πολλοί άνθρωποι στη ζωή σου. Θα θέλεις έτσι να υπάρχει, θα έχεις την τάση να θες να ζήσεις πιο ελεύθερα. Ναι, να το κάνεις. Επίσης, θα είναι μια έτσι πιο παιχνιδιάρικη, ανάλαφρη, ωραία χρονιά. Ίσως να συναντήσεις και πειρασμούς που θα θέλουν να σε βάλουν σε ερωτικά τρίγωνα. Πρόσεξε το αυτό. Και γενικότερα θα αλλάξεις πλήρως τον κύκλο σου, το κύκλο γνωριμιών σου, τους φίλους σου. Θα πηγαίνεις συνεχώς σε κάτι καινούριο, να πηγαίνεις σε κάτι καινούριο, νέα εκπαίδευση, κάτι που ήθελες να μάθεις καιρό και δεν το μάθαινες, νέα πόλη, κάτι το οποίο θεωρούσες τρελό να πας να το μάθεις, να το κάνεις τώρα, οποιαδήποτε νέα εκπαίδευση εννοείται στη χρονιά 5. Ή αν θες να διδάξεις κάτι επίσης ευνοείται. Και το αντίθετο
θα συμβαίνει το αντίθετο, αν δεν κάνεις σωστές επιλογές στη χρονιά 5, θα νιώσεις ότι υπάρχει μια ρουτίνα, ότι δεν προχωράς, ότι δεν πας μπροστά, ότι όλα είναι ίδιο, ότι χάνεις την ελευθερία σου, χάνεις το κίνητρο, δεν υπάρχει έτσι ζωντάνια, χαμηλή ενέργεια. Τι θα πρέπει να κάνεις για να συμβεί έτσι η ωραία, η παιχνιδιάρικη χρονιά? Καταρχήν να μάθεις, γιατί θα δημιουργούνται χαοτικές καταστάσεις και επειδή είσαι χαοτικός σαν άνθρωπος, να μάθεις να τακτοποιείς το χάος της ζωής σου, να έχεις καθημερινά τελετουργικά, να μάθεις να πηγαίνεις στο καινούριο χωρίς να υπάρχει το ατελείωτο χάος στη ζωή του, να είσαι πιο πρακτικός, να φτιάχνεις το χάος που δημιουργείς. Προσωπική χρονιά 4. Η δική μου προσωπική χρονιά 4. Τι λέει? Εδώ θα μάθουμε να βάζουμε θεμέλιο, σταθερότητα, σύστημα, πειθαρχία, σταθερή πηγή εισοδήματος. Για μένα, ας πούμε, επειδή το εισόδημά μου εξαρτάται από τα σεμινάρια που κάνω, να μάθω να φτιάχνω να φτιάξω μια σταθερή πηγή εισοδήματος, να αγοράσω σπίτι, να μετακομίσω σε καινούριο σπίτι, να αποκτήσω γενικότερα πειθαρχία στη ζωή μου, γιατί είμαι άνθρωπος και εγώ του χάους. Ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι και το θεμέλιο. Επίσης, αν είσαι γυναίκα, μπορεί να συναντήσεις έναν άντρα έτσι όριμο, ο οποίος θα είναι σταθερότητά σου, ο οποίος θα θέλει να σε βοηθήσει, θα παίξει σημαντικό ρόλο στη ζωή σου, αν εσύ είσαι στη θηλυκή σου ενέργεια, στη θηλυκή σου αρχή. Μάθεις να δέχεσαι. Έχεις πιο ανάλαφρη διάθεση. Για τους άντρες πολύ πιθανόν να γίνεις μπαμπάς αν είσαι άντρας. Ευνοούνται οι πλαστικές επεμβάσεις, ευνοείται το να φτιάξεις το εξωτερικό πάντα με μέτρο. Και αν όμως δεν αποκτήσεις σύστημα, πειθαρχία, δεν μάθεις να ξεκουράζεσαι επίσης και δουλεύεις ατελείωτα, τότε θα υπάρξουν προβλήματα με την υγεία, προβλήματα με την καριέρα, χρέη, δεν θα μπορείς με τίποτα να γιωθείς, θα υπάρχει μια αστάθεια, μια ανασφάλεια. Επίσης η προσωπική χρονιά 4, εάν αναπτύξει σύστημα και πειθαρχία, είναι εξαιρετική, είναι ιδανική για ανάπτυξη στην καριέρα, για προαγωγή, ό,τι έχει να κάνει με την καριέρα ευνοείται. Αυτά βέβαια. Το τι πρέπει να κάνεις ακριβώς θα τα πούμε στο μαραθώνιο εκπλήρωσης επιθυμιών. Αρθείτε όλοι παιδιά εκεί πέρα, το κόστος δεν είναι μεγάλο, είναι 44,44, 3 μέρες θα είμαστε μαζί, ίσως και μία τέταρτη, με πρακτικές, με ασκήσεις, με ωραία πράγματα για να δεις τι μπλοκάρει τη δική σου προσωπική ημερομηνία γέννησης, το να συμβεί κάτι, πότε θα πρέπει να θέσεις σε εφαρμογή κάποιο σχέδιο που έχεις ανάλογα με την ημερομηνία γέννησής σου ανά το έτος. Και φυσικά πώς να ενωθείς με την εσωτερική χαρά μέσα, να αποκτήσεις ξανά κίνητρο και ενδιαφέρον για τη ζωή. Και πολλά επίσης ωραία πράγματα. Επίσης, όσοι κάνετε εγγραφή μέχρι τις 20 του Δεκάτου, έχετε και bonus μια πρακτική δώρο από εμένα. Λοιπόν, προσωπική χρονιά 3. Μητρότητα, πατρότητα. Εδώ, οι γυναίκες συνήθως αποκτάνε παιδί. Υπάρχει μια εγκυμοσύνη, ρε παιδί μου, στο ζευγάρι. Επίσης, χρονιά η οποία είναι να θέσει εφαρμογή, να δημιουργήσει, να γεννήσει ένα καινούργιο project, μια καινούργια ιδέα. Εγώ έφτιαξα τη σειρά κοσμημάτων μου την προσωπική χρονιά 3. Όποια ωραία ιδέα είχες στο μυαλό σου θα τη θέσει εφαρμογή αν έχεις προσωπική χρονιά 3. Θα έρθει σε ισορροπία, θα σταθεροποιήσει αυτό το μονίμω συναισθηματικό σκαμπανέβασμα που έχει, γιατί η χρονιά θα είσαι ups and down, πάνω κάτω, συναίσθημα χαράς, λύπη, νεύρα, ηρεμία, θα υπάρχει αυτό το σαν καρδιογράφημα θα είναι η ζωή σου. Θα πρέπει να μάθεις να ισορροπείς αν είσαι μητέρα ανάμεσα στη μητρότητα και στην καριέρα. Να μάθεις, τι σημαίνει ισορροπία? Να μάθω να είμαι ανεξάρτητη, ναι, να βγάζω τα δικά μου χρήματα. Ωστόσο, να είμαι ταυτόχρονα θηλυκή, σεξουαλική και να μην παραμελώ την οικογένειά μου και το παιδί μου. Θέλει απόλυτη ισορροπία, είναι δύσκολη χρονιά. Επίσης, χρονιά που θα φτιάξεις τη σχέση σου με τη μαμά, αν δεν έχεις καλές σχέσεις με τη μητέρα. Θα την αποδεχτείς, γιατί οι γυναίκες που δεν αποδέχονται τη μητέρα τους, δεν αποδέχονται το συναισθηματικό τους κομμάτι. Άντρες, νέο project, νέα ιδέα, θέστε την σε εφαρμογή.
Επίσης, χρονιά που θα υπάρχουν ίντρικες, ζήλιες από γυναίκες, ανταγωνίστριες, συνεχώς θα υπάρχει αυτό το είπα, σούπα, μου πες, διάφορα έτσι χτυπήματα από ανταγωνιστές. Το προσπερνάτε. Εσείς στη δουλειά σας, εσείς στο αυτό που κάνετε να είστε focus και όλα καλά αυτή την προσωπική χρονιά. Πολύ δημιουργική χρονιά είναι η χρονιά 3. Πολύ δημιουργική, πολύ συναισθηματική. Προσωπική χρονιά 2. Ό,τι έχει να κάνει με την επικοινωνία, με την ένωση, με το άλλο φύλλο, με το γάμο, θα γνωρίσετε τον άνθρωπο της ζωής σας. Και αυτή, όσοι έχετε προσωπική χρονιά 2 και 6 όπως είπα πριν. Θα σας κάνει πρόταση γάμου, άντρες ή αδέσμευτοι θα γνωρίσετε τη γυναίκα της ζωής σας, γυναίκα που θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σας. Αλλά, τι γίνεται εδώ πέρα, πολύ σημαντικό. Θα μπείτε σε σχέση, αλλά θα μάθετε να μην χάνεστε σε αυτή τη σχέση, να μην χάνετε τον εαυτό σας. Οι παντρεμένοι θα πάτε σε νέο επίπεδο της σχέσης σας. Αυτοί που έχετε απλά σχέση θα πάτε σε νέο επίπεδο, θα παντρευτείτε ας πούμε. Οι ελεύθεροι θα βρουν τον άνθρωπο της ζωής τους. Θα μάθετε να λέτε την αλήθεια σας. Απαγορεύονται τα ψέματα, οι ίντρικες, τα κουτσομπολιά, τα παράπονα, τα μόνιμα παράπονα που έχετε, επίσης απαγορεύονται. Αν είσαι γυναίκα μπορεί να σε πλησιάσει παντρεμένος άντρας, να έρθει σε πειρασμό όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Εδώ πολύ σημαντικό να μάθουμε να λέμε την αλήθεια μας, να έχουμε εσωτερικό πόρο, να μην χανόμαστε μέσα σε μια σχέση ή μέσα σε ένα γάμο, όταν πραγματικά πιστεύουμε στον εαυτό μας, όταν πραγματικά ασχολούμαστε με κάτι που αγαπάμε, ό,τι και να γίνει στον κόσμο έξω, εμείς θα έχουμε κάτι στο οποίο μπορούμε να βασιστούμε. Είναι πολύ σημαντικό να βρείτε αυτό που αγαπάτε, να μην χαθείτε 100% στη σχέση ή στο γάμο και να δημιουργείτε. Επίσης, νέες φιλίες, νέες γυναίκες έρχονται στη ζωή σας, κυρίως γυναίκες, έχει να κάνει με γυναίκες. Ναι. Και το είπα για τους παντρεμένους να προσέξουν το γάμο τους, γιατί θα υπάρχουν τρίτα πρόσωπα και τα σχετικά. Οι κοπέλες θα συναντάνε παντρεμένους άντρες, πολύ βασικό αυτό. Οι άντρες θα προσέξουν λίγο τις ίντρικες μεταξύ και τα κουτσομπολιά από γυναίκες. Προσωπική χρονιά 1. Καλά, εδώ μιλάμε για ολική επαναφορά. Είναι και γενική χρονιά 1, είναι και προσωπική χρονιά 1. Να μάθετε να λέτε ναι σε όλα. Ό,τι σας φέρνει το σύμπαν και ο Θεός είναι θεόσταλτο, να το δοκιμάσετε. Να το μελετήσετε και να μάθετε να εμπιστεύεστε τον κόσμο και το Θεό. Μην ψάξετε να βρείτε μόνοι σας σε κάποια περίεργη δουλειά. Το σύμπαν και ο Θεός θα σας τα φέρουν. Να τους εμπιστεύεστε. Να μάθετε να μοιράζετε αρμοδιότητες, να μην θέλετε να τα κάνετε όλα μόνοι σας, γιατί όσο θέλετε να τα ελέγχετε όλα και να τα κάνετε όλα μόνοι σας, ο τροχός της τύχης θα λειτουργήσει ανάποδα, δεν θα λειτουργήσει σωστά. Να μάθετε επίσης να πηγαίνετε στο καινούριο, να υπάρχει συνεχή κίνηση στη ζωή σας, ναι σε όλα, ναι αρχή σε όλα τα επίπεδα της ζωής σας. Θα νιώθετε ότι ξαφνικά ζήσατε 10 χρονιές σε μία, ναι αρχή σε όλα. Αφήνω το κοντρόλ, αφήνω τον εγωισμό, δείχνω το ότι είμαι πρώτος, είμαι πρώτη με τα αποτελέσματά μου και μαθαίνω να μοιράζω αρμοδιότητες. Εμπιστεύομαι τους ανθρώπους, εμπιστεύομαι τον κόσμο και ο κόσμος και ο Θεός θα σας ανταμείψει 100%. Αυτά. Είναι πολύ ωραία χρονιά, η χρονιά 1. Και επίσης αν θέλετε να ξεκινήσετε νέα δουλειά, η δική σας δουλειά είναι ιδανική να το κάνετε αυτό. Αυτή ήταν η πρόβλεψη. Εννοείται ότι πολύ λεπτομερώς θα τα πούμε όσοι είστε στο μαραθώνιο εκπλήρωσης επιθυμιών, γιατί εκεί θα πούμε τι πρέπει να κάνεις ακριβώς για να συμβεί το θετικό σενάριο. Σε όσους άρεσε το βίντεο, βασικά θα το δείτε, θα το ζήσετε και θα μου πείτε πόσο μέσα έπεσα. Θέλω να ακούσω τα σχόλιά σας. Σας φιλώ, σας αγαπώ, σας περιμένω στο μαραθώνιο με πολύ αγάπη, με πολύ χαρά.